σήμερα και μαζί με το Σόλον Τσούνι θα περάσουμε εδώ πολύ ωραία πριν την παράσταση. Τι κάνεις τις Κυριακές σου πριν έρθεις στο θέατρο? Κυριακή, γιορτή και σχόλη, να ήταν η εβδομάδα όλη. Τέλεια. Τι κάνω? Εγώ έχω δύο τις ζωγραφίζεις, αλλά θέλω να το τα κάνεις εσύ ή μας κοροϊδεύεις? Δεν ξέρω, αλλά σου έχω φέρει τις άκτινες. Τι είναι αυτά? Ξέρεις είναι αυτά? Αυτά είναι για μέτρημα. Εγώ με αυτά ψήνω τα σουβλάκια. Δεν ξέρω, εμένα αυτό μου έρθει. Σου έχω φέρει μπλοκάκι. Και σου έχω φέρει και ένα κουτάκι που έχω, που έχει διάφορα μέσα. Θα ζωγραφίσω κι εγώ δηλαδή? Εννοείται, θα σε μάθω. Και συγγνώμη τώρα, εγώ με αυτό πώς θα μετράω? Λοιπόν, θα κάνουμε πορτρέτα, έτσι. Εσύ θα φτιάξεις το πρόσωπό μου και εγώ το δικό σου. Α, ωραία. Πολύ καλό. Καθώς βοηθός. Γιατί σόλο να εσύ ζωγράφιζες έτσι από μικρός? Καλά, όλα τα παιδάκια ζωγραφίζουν, αλλά εσύ πώς σκέφτηκες τώρα να ασχοληθείς με αυτό? Κοίτα, ζωγράφιζα από πολύ μικρός, δηλαδή. Έδινα την ψυχή μου, ρε παιδί μου, ξέρεις. Και γι' αυτό υπήρχε και μια διαφορά με τα σχέδια τα δικά μου σε σχέση με των άλλων παιδιών. Ήθελα από πολύ μικρός να γίνω και ζωγράφος, δηλαδή αυτό ήταν το όνειρό μου. Έκανες και γκράφιτι στην εφηβεία. Ναι. Είχαμε γεμίσει όλους τους τοίχους του Αγρινίου με γκράφιτι. Κοίτα να δεις. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν, τώρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Αφού έχεις μετρήσει, ας πούμε, την κορυφή του κεφαλιού μέχρι το πηγούνι, ξέρω εγώ. Ναι. Κάνεις ένα σαν οβάλ, ρε παιδί μου, που θα βάλεις μέσα το πρόσωπο. Μάλιστα. Εντάξει. Μα. Μου βγήκε λίγο σαν τηλεόραση εμένα, δεν πειράζει. Λοιπόν. Ωραία. Και μετά. Να δω. Όχι, δεν θέλω να δεις. Θα το δεις στο τέλος, okay. Μην είσαι περίεργος. Και εσύ είπες ότι ασχολήθηκες και με τη φωτογραφία, ε. Ναι, ναι, σπούδασα φωτογραφία. Σπούδασες φωτογραφία? Σπούδασα φωτογραφία. Και έβγαζες φωτογραφίες πού, σε γάμους, σε βαφτίσεις? Όχι. Στην αρχή η πρώτη μου δουλειά ήταν σε ένα περιοδικό. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Στο Έξοδος τότε ήταν. Μετά μπήκα σε ένα πρακτορείο με μοντέλα και τους έκανα τα book. Έχω περάσει και από μπουζούκια, θέλω να σου πω. Όχι, παιδιά. Για να ξέρεις, για βγάζω το χαρτζιλίκι μου. Και στην αρχή που οι άνθρωποι μπαίνανε, πηγαίναμε εμείς, τους βγάζαμε φωτογραφίες, ξέρεις. Αλλά όσο περνούσε η ώρα, πίνανε. Αυτοί πίνανε. Ωραία. Οπότε προς το τέλος της βραδιάς πηγαίναμε και τους δείχναμε τις φωτογραφίες. Και πολλοί κλέβανε, δηλαδή. Και ήταν και δίπλα. Ήταν η ώρα που είχαν πει πολύ. Και τους έλεγα, μα σας έδωσα 10 φωτογραφίες και εδώ έχω 5. Μα όχι, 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 όχι. Και σηκωνόντουσαν, ξέρεις, ναι, όντως πέσανε. Ακούω που γελάνει ο περατέρ και δεν μου αρέσει καθόλου αυτός ο χλεβασμός στο πρόσωπό μου. Γιατί δεν το κορυδεύετε? Δεν ξέρω κι εγώ, εγώ πιστεύω ότι το έχω πάει πάρα πολύ καλά. Έχει ένα τσουλουφάκι εδώ που φεύγει. Εντάξει, μην θα γελάτε, πάρω μία γόμα τώρα, γιατί εδώ συνέβη. Γιατί έγινε σαν... πήρα τη βοήθεια του κοινού. Ευχαριστώ. Κάπως το κάνουνε το μάτι, πρώτα το στρογγυλό δεν κάνουνε. Όπως αβολεύει. Ωραίο. Τι? Τίποτα εδώ, λέμε τα παιδιά. Δεν μ' ακούσε, Σταμάτα. Εντάξει. Μην το πεις κι αυτό. Άντε, πες το, δεν πειράζει. Μην το πεις, άντε, πες το, αποφάσισε. Όχι, έχω αρχίσει και το αποδέχομαι πια, οπότε δεν μου πειράζει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα πω μια ιστορία. Ο Σόλον, όταν ξεκινήσαμε τη σειρά, μας έκρυβε ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Ότι υπάρχει μια ελαφριά απώλεια ακοής που έχει συμβεί στη διάρκεια του στρατού. Από την οποία είχαμε κάποιες παράπλευρες απώλειες την ώρα των γυρισμάτων. Τυχαίνει να κάνουμε γύρισμα όλοι μαζί, οικογένεια Χαμπέι. Και έχουμε κάνει cut γιατί περνάει στον αφόρο. Σόλωνας τίποτα, μόνος του. Και μας κοιτάει και λέει, κάτι ακούτε τώρα εσείς, Και γυρίσατε όλοι μαζί, με κοιτάξατε, δεν το ακούς. Και ήταν όντως μια συχνότητα που δεν έπιανε τα αυτοί μου. Και μας λέει ότι υπάρχουν μερικές συχνότητες που δεν τις πιάνω. Εγώ τα μάτια δεν μπορώ να τα κάνω. Να ξέρω εγώ τώρα ότι στις βολές του στρατού πρέπει να βάλεις οδοασπίδες. Δεν μου δώσανε, δεν μου το είπανε. Αλήθεια το λες. Ναι. Με πετάξανε σε ένα χαράκωμα, πήρα ένα τουφέκι του 1821. Τουφέκι. Μου λένε βάρα, βάρεσα και μετά... Και κάπως έτσι ήταν το κύκνιο άσμα κάποιων... Συχνοτήτων στα αυτιά. Έχω ακούσει που έχεις πει ότι η μαμά σου είναι η μεγαλύτερη σου φαν. Είναι μωρέ, εντάξει. Είναι περήφανη. Χαίρεται. Τα μαζεύει όλα ό,τι κάνω, συνεντεύξεις τέτοια, βλέπει τα πάντα. Και πολλά πράγματα, να σου πω την αλήθεια, από συνεντεύξεις και
σε εκπομπές και τέτοια, τα κάνω για τη μαμά μου. Α, ναι. Πιστεύεις. Δηλαδή ναι. Τώρα θα χαρεί που θα σε δει. Ναι, ναι. Πώς τη λένε? Κική, Βασιλική. Α, είμαστε ναι. Συνονόματες, κυρία Βασιλική. Πολλά φιλιά σας θέλω. Ναι. Όταν είπες στους γονείς ότι θες να ασχοληθείς με την ζωγραφική. Χαρήκανε πάρα πολύ. Αλήθεια. Όχι καλέ. Με καμία... Ο παπάς ήταν αστυνομικός. Με καμία πρότασή μου δεν χαρήκανε. Ωραία. Αλλά βέβαια ξέραν ότι είναι μονόδρομος οι τέχνες, οπότε δεν είχαν άλλη επιλογή. Ο μπαμπάς ήταν αστυνομικός. Ήταν αστυνομικός, ναι. Και τι, θα ήθελε να ασχοληθείς, ας πούμε, να γίνεις αστυνομικός, να γίνεις κάτι άλλο? Κοίτα, ήθελε να γίνω πυροσβέστης. Πυροσβέστης? Μου το πρότεινε συνέχεια. Άντε, πες την ζωγραφική δεν χαρήκανε. Με την υποκριτική? Δεν χαρήκανε, δεν κάνανε και υπερβολές όμως. Δεν ήταν του τύπου. Δεν σου πάνε όχι. Όχι και αυτά. Μου λένε θα πεινάσεις, θα κάνεις, θα ράνεις. Τα γνωστά. Τα γνωστά που λένε όλοι οι γονείς. Έχω ακούσει ότι έχεις ζωγραφίσει τη μαμά σου. Ναι. Όταν είχατε και την απώλεια του μπαμπά. Που τότε ήμασταν και στο ΣΟΗ. Στο ΣΟΗ. Δηλαδή... Μαζί το πέρασαν. Ναι, ναι, ήμασταν όλοι μαζί εκεί. Πώς σου ήρθε αυτό, ρε Σόλωνα? Κοίτα, στο συγκεκριμένο πίνακα, ο οποίος έχει πουληθεί, η μαμά μου έχει ένα πολύ ιδιαίτερο βλέμμα. Δεν μπορώ, παιδιά, εγώ με αυτά τα γεγονότα όμως. Ναι. Τι τα ρωτάω, η άτιμη. Και την ζωγράφισα σε μια φάση που δεν ξέρεις αν γελάει ή κλαίει. Και την έκανα λίγο... Έβαλα ένα σουρεαλιστικό στοιχείο, γιατί σε όλα βάζω κάτι σουρεάλ, τα έργα μου. Την έκανα λίγο rockstar. Της έκανα ένα τατουάζ που έχω και εγώ, που είναι ο πατήρας μου. Ναι, το έκανα εδώ. Το τατουάζ που έχεις του πατέρα σου, το έκανες μετά το θάνατο του μπαμπά? Ναι, ναι, ναι. Το ναι. Μετά, ναι. Ναι, ήθελα να έχω κάτι έτσι να τον θυμάμαι, ας πούμε, ξέρεις. Πολύ ωραία. Ρεζί λίγο σε κάθε εκπομπή. Θυμάμαι τότε που έχασα τον μπαμπά μου, ήμασταν μαζί στο ΣΟΗ και ήταν φοβερό αυτό που ένιωσα. Μια τεράστια αγκαλιά από όλους σας. Και αυτή η δουλειά, ρε παιδί μου, νομίζω ότι μας έχει συνδέσει και την αγαπάμε τόσο πολύ εμείς που ήμασταν εκεί πέρα. Γιατί περάσαμε τόσα πολλά. Μα πραγματικά περάσαμε πολλά. Πολλά. Ο καθένας τα δικά του. Είχαμε τόσες χαρές, λύπες, τα πάντα όλα. Είχαμε, ναι, γεννητούρια, γάμους, διαζύγια, θανάτους, τα πάντα. Λοιπόν, νομίζω ότι κάπου είσαι έτοιμος? Ναι, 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 εντάξει. Για να δω. Τρα, την Τζι Χαντίντ. Εντάξει, εγώ. Νομίζω με έκανες λίγο πιο καλή από ότι είμαι. Ευχαριστώ. Τώρα θα σου δείξω κι εγώ. Είσαι έτοιμος? Ναι, ναι, έτοιμος. Ταραν! Δεν μ' αρέσει. Ωραίο είναι, ωραίο είναι. Ευχαριστώ. Μ' αρέσει. Έχει δύναμη. Ευχαριστώ. Και πολύ ρητίδα. Αλλά πολύ μεγάλωσα. Σε στείλω για μπότοξ τώρα, μην νομίζεις.